εσείς. Σε τέτοιες ώρες πρέπει να βοηθήσετε. Εσείς, τα άμουστα παιδιά που δεν είστε ακόμη άντρες. Αλλά και οι άλλοι, εσείς που δεν είστε πια νέοι. Όλοι σας, βάλτε τα δυνατά σας. Κάντε το κατά δύναμη. Πολεμάτε για να βοηθήσετε την πόλη. Να υπερασπίζεστε τα ιερά των Θεών της πατρίδας μας για να σώσετε τα παιδιά σας και να γλιτώσετε τη γη. Η μητέρα σας με τόση ενδιαφερότητα που σας έδεσε. Αυτή η γλυκιά παραμάνα. Μωρά, όταν πρωτοπερπατάγατε πάνω της, μια από τα χεριά σας έφρεψε και έτσι σας έκανε πιστούς στρατιώτες σας σπηδοφόρους. Να την υπερασπίζεστε. Γι' αυτό εμπρός, σε πάλψεις όλοι, αρματωμένοι από την κορφή ως τα νύχια. Όλοι στα τείχη, θάρρος! Μη φοβάστε τους εχθρούς όσοι και να είναι. Οι Θεοί θα μας βοηθήσουν. Πρώτα τους Έλληνες τραγουδιστά. Τους σώθηκε μια ποή και ακούστηκε η πιο δυνατή κραυγή. Εμπρός, παιδιά των Ελλήνων! Ελευθερώστε την πατρίδα! Ελευθερώστε τα τέκνα! Τις γυναίκες! Τα ιερά των πατρικών θεών! Τους τάφους των προγόνων! Τώρα είναι η ώρα να πολεμήσετε!